Ο Ολυμπιακός έχει πολύ περισσότερο βάθος σαν ομάδα, το ρόστερ του είναι πολύ καλύτερο, αν και τα προβλήματα που έχουμε σίγουρα μας δυσκολεύουν και πρέπει σε κάθε παιχνίδι, όπως έχουμε πει πάντα και θα συνεχίσουμε να το λέμε, να αποδεικνύουμε την ανωτερότητά μας με οποιαδήποτε ομάδα, είτε είναι Παναθηναϊκός είτε είναι κάποια άλλη ομάδα του πρωταθλήματος. Πρώτη φορά που βγήκε ο Άνδρος. Νομίζω είναι λεπτή ισορροπία. Όντως υπάρχει το ενδεχόμενο να είναι και να λειτουργήσει αρνητικά σε εμάς. Αν και η αλήθεια είναι ότι ο Γιώργος στον Παναθηναϊκό είναι μια παρουσία πολύ σημαντική στο παιχνίδι του. Βέβαια αυτό μπορεί να λειτουργήσει όταν βγαίνει ο Γιώργος και αντίστροφα, στο να οι παίχτες οι άλλοι να προσπαθήσουν να κάνουν κάτι παραπάνω, ενώ όταν είναι ο Γιώργος μέσα μπορεί να επαναπαύονται περισσότερο. Αυτό δεν το ξέρει κανείς, σίγουρα όμως ίσως να στήξει στον Παναθηναϊκό. Ο κόσμος νομίζω έχει ξεπεράσει τα όρια της βοήθειας, δηλαδή πραγματικά έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Αλλά αυτό που μένει είναι να βοηθήσουν κάποιοι παράγοντες του Ολυμπιακού, γιατί κατά κάποιο τρόπο είναι πολύ άσχημο και σε εμάς αλλά και στα μάτια του κόσμου να βοηθάει απλώς ο κόσμος που θα έλεγα δίνει από την καθημερινότητά του, βγάζει κάποια λεφτά για να τα δώσει στον Ολυμπιακό που ίσως δεν του περισσεύουν, και μεγαλοπαράγοντες και μεγαλοεπιχειρηματίες που θέλονται να λέγονται Ολυμπιακάρες να μην έχουν κάνει οποιαδήποτε κίνηση. Νομίζω αυτό δεν δείχνει μάλλον σεβασμό και στο πρόσωπό μας, αλλά το χειρότερο από όλα είναι ότι δεν δίνει σεβασμό στις κινήσεις που κάνει ο κόσμος και στην προσπάθεια που κάνει ο κόσμος. Γιατί εντάξει, το να με λύσει εμένα που είμαι και αθλητής και του χρόνου μπορεί να είμαι και σε κάποια άλλη ομάδα, το καταλαβαίνω, αλλά το να ουσιαστικά να μην λαμβάνεις υπόψη σου την προσπάθεια του κόσμου σαν παράγοντος του Ολυμπιακού, αυτό νομίζω ότι εμένα θα με εξαγρίωνε προσωπικά.